Howard Phillips Lovecraft γεννήθηκε στις 20 Αυγούστου 1890 και έζησε ως το 1937. Είναι ίσως ο σημαντικότερος συγγραφέας τρόμου του προηγούμενου αιώνα. Σίγουρα ο πιο νοσηρός από όλους. Τα έργα του είναι ευρέως γνωστά και έχει πλέον πολλούς οπαδούς. Λίγοι όμως γνωρίζουν ότι πολλά από αυτά έχουν γυριστεί και σε φιλμ. Η πρώτη απόπειρα έγινε το 1963 από τον Roger Corman με το The Haunted Palace. Το έργο αποτελούσε μέρος της πετυχημένης συνταγής του Corman να μεταφέρει έργα του Edgar Allan Poe, ενός ακόμα σημαντικού συγγραφέα και ποιητή τρόμου, και έτσι δεν μπήκε πουθενά το όνομα του λόγου. Το 1972 γυρίστηκε το The Dunwich Horror, που θεωρείται εξεφέραστο σήμερα σε ατμόσφαιρα και σουρεαλισμό. Όμως χρειάζονταν πολλά εφέ για να αποδοθούν οι τρελές ιδέες του Lovecraft, κάτι που αποτόλμησε ο Stuart Gordon τον Brian Yuzna το 1985 με το Reanimate. Η ταινία μεταφέρει ακριβώς μια μικρή ιστορία για κάποιον τρελό επιστήμονα που θέλει να δώσει ξανά ζωή στους μικρούς. Γι' αυτό απεικονίστηκε με το φρικτότερο τρόπο, αλλά και με αρκετές δόσεις γέλιου. Το δίδυμο συνέχισε την επόμενη χρονιά με το From Beyond από ομώνυμη ιστορία του Lovecraft, μεταφρασμένο στην Ελλάδα ως η έκτη αίσθηση του Σχολάσικου. Την ίδια χρονιά γυρίστηκε η Κατάρα, που βασίστηκε στο Color Out of Space και ακολούθησε το Ακατανόμαστο 1988 για ένα δαίμονα 300 ετών. Ο Yuzna έφερε μια συνέχεια του Reanimator το 1990 με ακόμα πιο τρελά και φαιναστικά εφέ, ενώ ο Dan O'Bannon, σεναριογράφος του πρώτου Alien, σκηνοθέτησε την υπόθεση του Charles Dexter Ward 1992 ως νοσηρό film noir με τίτλο «Η νεκρανάσταση του τρόμου». Το 1993 επέστρεψε και το Ακατονόμαστο, βασιζόμενο στην κατάθεση του Rudolph Carter, μιας ακόμα μικρής ιστορίας του Lovecraft, και το ακολούθησε το Necronomicon, μια ταινία με 3 ιστορίες του συγγραφέα, το Rats in the Walls, Cool Air και Whisperer in the Darkness, που συνδέονταν μεταξύ τους με το θρυλικό βιβλίο που ανέφερε πάντα ο Lovecraft σε όλο του τα έργα. Τις επόμενες χρονιές βγήκαν τα Larkin Fear, Castle Fate, που βασίζεται στην ιστορία The Outsider, είναι από τις καλύτερες μεταφορές ιστοριών του Stuart Gordon, και φυσικά το Dagon, που εσωκλεί το ομότιτλο Dagon και τη σκιά πάνω από το Innsmouth. Πρόκειται για το ανώτερο έργο απ' όλα και ίσως το σημαντικότερο thriller της δεκαετίας. Στην Ελλάδα κυκλοφόρησε με τον άστοχο τίτλο «Το φλάσμα του βυθού». Το Reanimator γνώρισε και μια τρίτη συνέχεια από τον Brian Yuzna, χωρίς όμως να γνωρίσει και επιτυχία, και μια ιταλική ανεξάρτητη παραγωγή ήρθε να συμπληρώσει τη λίστα με τα έργα του Lovecraft. Και αξίζει να σημειωθεί ότι αν αναζητήσει κανείς ποιες ταινίες ετοιμάζονται βάσει έργων του, θα δει ότι γύρω στα 50 έργα είναι σε pre-production. The nature of this Halloween comes early this year.